Στην καρδιά των νοτίων προαστίων στο ελληνικό υπάρχει ένας χώρος αφιερωμένος στην κίνηση. Ένα κέντρο που δεν εστιάζει μόνο στο σύμπτωμα, αλλά στον άνθρωπο ασθενή. Καλώς ήρθες λοιπόν στο iPhysio. Η φιλοσοφία μας είναι πολύ απλή. Θεραπεύουμε τον ασθενή και όχι μόνο την ασθένειά του. Κάθε πλάνο είναι μοναδικό. Ένας συνδυασμός επιστημονικής γνώσης και βαθιάς κατανόησης των δικών σου αναγκών. Η σύγχρονη τεχνολογία γίνεται σύμμαχος στην αποκατάσταση. Η σπονδυλική στήλη πλέον βρίσκει την αποσυμπίεση που της αξίζει. Οι πόνοι που προκαλούνται στον αυχένα και στον ώμο πλέον υποχωρούν και αποκαθίστανται με τη στοχευμένη δράση εξειδικευμένων μηχανημάτων αλλά και τεχνικών. Όπως για παράδειγμα τη διαμαγνητική αντλία που μειώνει τη φλεγμονή και τον πόνο, ή τον κρουστικό υπέρηχο, ή τα λέιζερ υψηλής ισχύως. Όλα αυτά συνδέονται στο να έχουμε ένα ολοκληρωμένο πλάνο και πάντα με σύμμαχο τη γυμναστική, που είναι βασικό κομμάτι της αποκατάστασης. Κάθε περιστατικό αντιμετωπίζεται με το σωστό μείγμα εξειδικευμένων μηχανημάτων, θεραπευτικών ασκήσεων και τεχνικών με τα χέρια, ούτως ώστε να έχουμε το τέλειο αποτέλεσμα στην αποκατάσταση. Και όλα αυτά έχοντας πάντα δίπλα σου έναν έμπειρο θεραπευτή καθ' όλη τη διάρκεια της θεραπείας. Το ταξίδι σου για μια ζωή χωρίς πόνο ξεκινά στο φυσικοθεραπευτικό κέντρο iPhysio.